Ομοσπονδία Γυναικών Ελλάδας είναι στο μπλόκο των Αγροτών, στο μπλόκο της Νίκαιας στη Λάρισα. Και εμείς εκεί θα βρισκόμασταν σήμερα, αν δεν είχε προγραμματιστεί αυτή η εκδήλωση νωρίτερα. Η χρονιά που μας πέρασε, η ομάδα γυναικών έκανε σημαντικά βήματα. Αλλά το πιο σημαντικό για τη νέα χρονιά είναι να εδραιωθεί η δουλειά μας στο χώρο, στους χώρους δουλειάς και όπου εργάζονται οι γυναίκες, να γνωρίσουμε καλύτερα τα ιδιαίτερα προβλήματα της περιοχής μας και το βασικό είναι να αυξηθούμε, να γίνουμε περισσότερες. Όποια παρευρίσκεται σήμερα εδώ και δεν είναι γραμμένη στην ομάδα γυναικών του Κηφισιάς, Νέας Ερυθρέας, υπάρχουν αιτήσεις μπροστά, μπορεί να κάνει την εγγραφή της. Να πούμε ότι 18 Φλεβάρι, το Δουσού εδώ καλεί σε συνέλευση, γενική συνέλευση της ομάδας. Υπάρχουν επλέγοντα ζητήματα, υπάρχει ανακοίνωση σχετική στην οποία αναφέρονται. Να πούμε ότι για την ενίσχυση του συλλόγου μας υπάρχουν σπιτικά γλυκά μπροστά, φτιαγμένα από τις γυναίκες της ομάδας μας, όποιος θέλει να ενισχύσει και να αγοράσει κάτι. Επίσης υπάρχει βιβλιοπωλείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ. Να πούμε ότι μας τιμάει με την παρουσία της και η συναγωνίστρια Ελιάνα Κανέλη, βουλευτής του ΚΚΕ. Θα της δώσουμε το λόγο και θα προχωρήσουμε στην δόση της πίκας στη συνέχεια. Θα συμπληρώσω έτσι γιατί είμαι και εγώ. Να ευχηθώ καλή χρονιά και να σας πω ότι έρχομαι σε τέτοιες εκδηλώσεις καθόλου τυπικά. Έρχομαι κυρίως γιατί απαρτίζονται από γυναίκες, εδώ έρχονται και άντρες, πράγμα πολύ καλό και μας ευχαριστεί πάρα πολύ. Αλλά γιατί έχω μία προσδοκία από τις γυναίκες σε αυτούς τους πολύ συγκεκριμένους καιρούς. Οι γυναίκες είναι οι μόνες οι οποίες μπορούν να ξεσκεπάσουν ευκολότερα από οποιοδήποτε άλλον τη μούρη του φασίστα που έχει αρχίσει και πελάβνει από όλες τις χώρες, από όλες τις μπάντες και πέφτει απάνω μας χωρίς να το καταλάβουμε. Μία ματιά να γυρίσετε να ρίξετε, θα δείτε ότι η γυναίκα όταν βοηθήσει τους φασίστες ή είναι η ίδια να ζει, κρύβεται πολύ ευκολότερα από ό,τι άντρες. Σας φαίνεται παράξενο. Ρίξτε μια ματιά γύρω-γύρω, καθόλου παράξενο δεν είναι. Το ξέρετε και το βλέπετε, γύρω-γύρω. Η γυναίκα το κρύβει. Το κρύβει πίσω από τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζεται πολλές φορές ως τη μία δραστήρια, την άλλη βασανισμένη, την άλλη θέλει να διορθώσει, την άλλη θέλει να μαζέψει, την άλλη θέλει να βάλει τα πράγματα σε τάξη και μετά αρχίζει και καταλαβαίνει ότι αυτή η τάξη είναι και ένα κομμάτι από την εξουσία. Ρίξτε μια ματιά γύρω σας, επικεφαλής των Ναζί είναι σε πολλές χώρες και είναι γυναίκες. Ωραίες, κομψές, λουσάτες, βαμμένες, ντυμένες, στολισμένες, ξεγελάνε, βγαίνουν με μια γυναικεία τρυφερότητα τάχα μου δίθεν μπροστά, με αυτή τη μαμαδένια αγκαλιά που είναι στη φύση της γυναίκας να είναι πιο ζεστή, πιο ανοιχτή, πιο αγκαλιά και κρύβει φίδι στον κόρφο της και είναι ό,τι χειρότερο κυκλοφορεί. Θα μου πείτε αυτό είναι το πρόβλημά σου, ναι είναι το πρόβλημά μου. Και δεν είναι το δικό μου το πρόβλημα, το πρόβλημα του κόσμου ολόκληρου. Αυτή τη στιγμή αυτό που επιβάλλεται είναι μια τάξη πραγμάτων η οποία βοηθάει μια άλλη τάξη. Και επειδή εδώ η περιοχή είναι, όπως όλα τα βόρεια προάστια, εξαιρετικά συκοφαντημένη, σε τούτη εδώ την οργάνωση με παίρνει να πω ότι και να ζητήσω και βοήθεια. Σήμερα το πρωί, για παράδειγμα, ήμουν έξαλλη και το έλεγα στον αέρα, δεν το κατάλαβε κανένας. Εγώ βλέπω τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Υποχρεωμένα βλέπω τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων πριν ανοίξει το στόμα μου να λέω διάφορα πράγματα. Παίρνω ένα πρωτοσέλιδο, τα κοιτάω όλα, βλέπω κάτω-κάτω στα ψηλά σε μια εφημερίδα με τέταρτο τίτλο. Τα κοίταγα βιαστικά. Σοβιετική συμμορία εγκληματιών στα βόρεια προάστια. Με εισαγωγικά. Πίσω μου έχω σατανά. Σοβιετική συμμορία. Είναι αυτή η αντίληψη ότι ό,τι είναι κομμουνιστικό είναι, ό,τι είναι αρνητικό είναι κατά ανάγκη κομμουνιστικό και όταν θέλουμε να πούμε κομμουνιστικό, πετάμε ένα σοβιετικό, το κολλάμε πάνω, βάζουμε και δύο εισαγωγικά ληστές. Όπως οι άλλοι. Στα βόρεια προάστια όμως, για να είναι αποτελεσματικοί και κακοί οι ληστές, και να σκεφτείτε διαφορετικά, πρέπει να είναι και σοβιετικοί. Θα μου πείτε τέτοια μας λες σήμερα πρωινιάτικο. Δεν καταλαβαίνω γιατί να τα λέω ανάμεσά μας και να τα λέω οπουδήποτε αλλού είναι πιο επίσημος, τηλεοπτικά ο χώρος. Θα χρειαστεί πολύ κουράγιο. Το σύστημα έχει σαπίσει. Έχει σαπίσει. Και τα πρώτα του θύματα είναι συνήθως οι άνθρωποι που με τον ένα με τον άλλο τρόπο, είτε θελημένα είτε αθέλητα, αναγκάστηκαν να το υπηρετήσουν πολλά χρόνια. Είναι να συμμετέχουν μέσα σε αυτό. Εκεί πατήσανε, ειδικά οι γυναίκες,
το καλό σχολείο, το παιδί, η υγεία, το ένα το άλλο. Μόλις λίγο το σκεφτείτε και το δείτε, στα δύσκολα οι γυναίκες επιστρατεύονται, το εννοώ, κυριολεκτικά επιστρατεύονται για να το ξαναυπηρετήσουν με το άλοθη ότι είναι γυναίκες. Δεν έχει αποκλειστική νοσοκόμα, φώναξε την αδελφή σου από το χωριό. Δεν έχει εκείνο, φώναξε τον άλλο. Δεν έχουμε βοήθεια εκεί, φώναξε τον άλλο. Δεν έχουν λεφτά τα παιδιά, φέρε κάτι από τη σύνταξη. Δεν έχει το κόνη, πήγαινε πάρ' το και φέρ' το. Μπορείς, δεν μπορείς. Αντέχεις, δεν αντέχεις. Το ίδιο πια συμβαίνει και για τους άντρες, τους οποίους στο επίπεδο του εξευτελισμού της τάξης των εργαζομένων που έχουν αποπειραθεί, έχουν αφήσει τίποτα όρθιο, και αυτά που έρχονται είναι ακόμα χειρότερα, μπαίνει και η βρώμικη γλώσσα, ώστε οι γυναίκες, αν θα επιζήσουν, πρέπει να είναι σαν τη Μελάνια Τραμπ. Και επειδή καμιά από εμάς δεν είναι σαν τη Μελάνια Τραμπ, σας παρακαλώ πάρα πολύ να γιορτάζουμε ως γυναίκες εδώ και να δίνουμε έναν αγώνα μαζί με τους άντρες και ποτέ εναντίον τους. Αυτό ήταν το λάθος κάθε μορφής γυναικείας χαιρετοποίησης που ήταν έξω από την εργατική τάξη. Γιατί καμία γυναίκα που έχει δουλέψει στη ζωή της, είτε ως μάνα, είτε ως εργαζόμενη, είτε στους πολλαπλούς αυτούς ρόλους, καταλαβαίνει ότι δεν γίνεται. Δεν ζούμε σε κανέναν κόσμο εμείς οι από εδώ και εσείς οι από εκεί. Όσες φορές το αποπειράθηκαν οι άνθρωποι, αυτοί που διαιρούσαν ήταν αυτοί που βασιλεύανε και στο τέλος. Να την κόψουμε την πίτα.